Λοιπόν, σας κουράσαμε. Όχι, λέτε. Λοιπόν, τώρα ο φίλος μου, τώρα είμαστε φίλοι όλοι εδώ. Καταλαβαίνετε, τώρα ο καθένας φέρνει τους φίλους του και λέει αυτά που θέλει. Καταλάβατε. Ο Παύλος Κοντρίτσας, ο καλός μου φίλος και συνάδελφος στο Ερασιτεχνικό Θέατρο που είμαστε μαζί, θα πει λίγα λόγια για το βιβλίο που το διάβασε. Λοιπόν, τώρα θα σας κουράσουμε προφανώς. Εγώ θα ξεκινήσω με δύο λόγια για τον Νόντα, τον οποίο τον γνώρισα περίπου πριν από έναν χρόνο, όταν κυριολεκτικά άγνωστος μεταξύ γνωστών και άπειρος μεταξύ έμπειρων, μπήκα χάρη στη Μαρία τη Χριστοδούλου στη θεατρική ομάδα που ήδη συμμετείχανε. Και ο Νόντας ήταν ο πρώτος ουσιαστικά άνθρωπος και μέλος της ομάδας, ο οποίος με στήριξε και με ενθάρρυνε την στιγμή που εγώ λίγο είχα τις αμφιβολίες μου σχετικά με την θέση μου στην θεατρική ομάδα και την υποκριτική μου δυνατότητα. Από εκείνο λοιπόν το σημείο άρχισα να ανακαλύπτω τον Νόντα σαν άνθρωπο και περισσότερο σαν καλλιτέχνη. Ομολογουμένως μου έκανε τρομερή εντύπωση το γεγονός ότι συμμετέχει τόσο σε θεατρική ομάδα και σαν ηθοποιός αλλά και σαν δάσκαλος στο θεατρικό εργαστήρι. Συμμετέχει σε φιλαρμονική, γράφει λογοτεχνία, γράφει ποίηματα, στίχους, παραμύθια. Με λίγα λόγια, νομίζω ότι είναι ένας πλήρης και έτσι αστήρευτος καλλιτέχνης. Αστήρευτος με ανησυχίες που κάθε φορά τον οθούν να κάνει και κάτι καινούριο. Έχει όμως πέρα από την καλλιτεχνική του υπόσταση, έχει δεκάδες ιδέες για δεκάδες πράγματα, εκατοντάδες πράγματα που θέλει να κάνει και θεωρώ ότι είναι από τους πιο ζωντανούς και με σπάνιο ήθος ανθρώπους που έχω γνωρίσει. Αυτό σαν απόδειξη ήρθε όταν μου μίλησε για το βιβλίο του και μου είπε ότι τα δικαιώματά του θα τα παραχωρήσει δωρεάν στο χαμόγελο του παιδιού. Όταν εκδόθηκε λοιπόν το βιβλίο, το πήρα, το διάβασα και είδα ότι ο τίτλος του ήταν «Το δάκρυ στην άκρη του ματιού». Περίπου έτσι ήμουν και εγώ όταν τελείωσε η ανάγνωση του βιβλίου. Βέβαια δεν ήταν ακριβώς στην άκρη, λίγο έτρεχε. Είναι πάρα πολλά τα θέματα που αγγίζει ο Νόντας μέσα από το βιβλίο και είναι και πολύ διαφορετικός ο τρόπος με τον οποίο αγγίζει τα θέματα. Σε κάποια είναι με μια έτσι απαλή τρυφερότητα, σε κάποια άλλα με μια πιο βαθιά ευαισθησία, κάποια άλλα ίσως με πιο σκληρά. Σε κάθε περίπτωση πάντως παραμένει ένα βιβλίο το οποίο συγκινεί τον άνθρωπο που έχει ευαισθησίες και προβληματίζει εκείνον που μπορεί να μην έχει καθόλου. Αγγίζει θέματα όπως οι σχέσεις των δύο φύλων, οι σχέσεις του ανθρώπου με τον Θεό, οι σχέσεις των γονέων με τα παιδιά, ο ρόλος που μπορεί να έχει η μουσική στη ζωή μας, είτε είναι θεραπευτική η μορφή που εμφανίζεται είτε όχι. Υπάρχει όμως και ένα άλλο κομμάτι του βιβλίου που εγώ εκεί στάθηκα περισσότερο και αφορά στο ταξίδι στον κόσμο της προσφοράς και στον κόσμο της ανιδιοτελούς προσφοράς. Και θεωρώ ότι ο Νόντας μιλάει για το κομμάτι αυτό της προσφοράς που είναι το διαβατήριο σε έναν ολόκληρο κόσμο, σε έναν όμορφο κόσμο. Εύχομαι λοιπόν να ανακαλύψετε κι εσείς, όσοι δεν το έχετε ήδη διαβάσει, μέσα από τις σελίδες αυτόν τον όμορφο κόσμο που κρύβεται μέσα του και θεωρώ και είμαι σίγουρος ότι με την ανάγνωση και μέσα από την ανάγνωση θα βγείτε πολύ κερδισμένοι.